Για τους ήμο που τους κυνηγάω εγώ και ο Κωστής. Τρεντάκηδες και ήμο είναι ίδια ράτσα. Όπως και να τους δεις έχουν την ίδια φάτσα. Μέχρι και τα νύχια τους είναι βαμμένα και τα μάτια τους απ' τα μαλλιά κρυμμένα. Δεν μπορώ στα μάτια τους να τους κοιτάζω. Είναι τόσο μαύρα που αηδιάζω. Όταν τους ρωτάς το βάζουνε στα πόδια, γιατί καταλαβαίνω ότι μπλέξαν με λαμόγια. Φωνάζω τη μαμά, φωνάζω τον μπαμπά. Τι έγινε εδώ, με πειράζουν τα παιδιά. Ελάτε για να αγοράσετε παπούτσια. Ήρθανε καινούρια με χρώμα φούξια. Χτενιστείτε, βαφτείτε, βάλτε και κραγιόν και ελάτε να σας πω ότι είναι παπηγιόν. Μουσική ακούτε όλους τους ροκάδες. Θα πάνε να γαμηθούν οι ήμο κι όλοι οι τρεντάδες.